Είμαι εγώ με αυτόν εδώ τον φίλο μου. Εγώ είμαι αυτός Είναι ο Batmanάκος 15. Α, να είμαι, επιτέλους. Εντάξει ρε, μες αυτό είναι πολύ ανατριχιαστικό. Από ό,τι φαίνεται... Αυτός, κάνω γυμναστική. Από ό,τι βλέπετε, εγώ έχω βάλει τις δύο λάμπες, αλλά αυτός δεν έχει βάλει ακόμα καμία. Α, προσέξατε το σκι του Θάνου, το άλλαξε. Ναι, Κάτω μας. ναι. Έλα εδώ. Περίμενε. Εδώ ήταν. Έφυγε. Πώς φεύγει τόσο γρήγορα. Έτσι είναι. Εδώ είναι η πορτοκαλί. Την πέρα. Πικ. Ωραία τώρα. Ακολούθησε με ακό. Πρέπει... Έλα από εδώ. Πού είναι. Θάνο, τρέκα. Με σκότωσε. Με σκότωσε και εμένα. Μπρο, αυτός. Ξέρετε παιδιά, αυτός είναι πολύ τρελός. Είναι χαζό. Ο χαζό. Να το να. Νάτος. Μπαίνω μέσα στο φως. Σε σκόρωσε. Όχι. Σε κυνηγάει. Όχι. Πού είναι. Νάτος. Ανοίγουμε φακό. Νάτος, εκεί είναι. Ναι. Εμένα με έχει δει. Με είδε και πριν. Ακό πρέπει να πάμε από εδώ τώρα. Πού είναι. Πού είναι αυτό. Άκουσε κάποιον να πεθαίνει μπάστη. Πώς. Αυτός που ναρίζει το μπουδέλι. Το ξέχασα. Άντε ρε, Θάνο, που δεν μου το έπες. Πρόσεχε Ακό. Για πάμε λοιπόν. Ο φακός σου με κάποια ώρα ξεμένει και από μπαταρία. Όχος. Μπορεί να σου Δεν μπορώ να την αφήσω ότι... Δεν είναι για εδώ, αυτή είναι για άλλο χρώμα. Τι, πλάκα μου κάνεις. Πρέπει να πάρεις μια κόκκινη λάμπα που είναι... Και προχωρά. Πού είσαι. Α, εκεί είσαι. Πρέπει να πας αναγκαστικά από εδώ και να μπεις σε ένα χώρο και να πάρεις μια λάμπα. Ναι, χωρίς εσύ να μην πηγαίνω. Μια μπαταρία. Να την πάρω εγώ. Την πήρα. Α, ναι, έχω μπαταρία εγώ. Την πήρα. Πήρα μπλε... Τον ακούω. Άκουσα κάποιον παιδί. Γιατί είμαι ακόμα έτσι εγώ. Δεν είμαι τόσο χαζός. Δεν έφερες πολύ χαζός εσύ. Ενώ εγώ παιδιά, κοιτάξτε εμένα πόσο τέλειος είμαι. Sorry που τα σπατάλεις όλα τα Robux του Kifkar στο... Ναι, εντάξει. Να το είναι. Χαζέ. Χαζός είναι. Πού είναι. Κάτσε, διαπέρασε τον τοίχο. Αυτό κάνει τόση ώρα. Είναι κάπου εκεί. Νάτος! Κάνω. Είναι εκεί. Το βλέπω. Τον είδα. Εγώ τον έχασα. Έφυγε. Εγώ λέω να πάμε από εδώ. Δεν έχω ιδέα, Είναι ξέρεις. πράσινη. Πού είναι. Περίμενε. Εκεί. Μια μπαταρία εκεί. Πούντι. Ωραία. Την παίρνω. Κάτσε άκου... Νάτος, τον είδες. Όχι. Τον είδα εγώ να κλείνει τα μάτια. Πού είσαι. Εδώ είμαι, εδώ. Α, εντάξει. Τον είδα να κλείνει τα μάτια του και να φεύγει μακριά. Ο φακός δεν είναι να φωτίσει το χώρο μας. Είναι το όπλο μας. Με αυτόν τον διώχνουμε μακριά. Α! Άρα δεν τον κλείνουμε ποτέ. Έχω μπλε. Δεν ήταν κοντά μου. Νάτος. Yeah. Φίλε. Του ρίξε φακό, μπράβο. Αυτός είναι αόρατος, τι φάση. Τι έγινε, Σε λάκτα. σκότωσε. Όχι, εγώ ζωντανώσουμε. Μην τον κλείνεις το φακό. Να το να. Να, ρίξ του. Όχι, έφυγε. Νάτος. Βλέπω τα μάτια του. Πού είναι εγώ, γιατί δεν τον Έφυγε. Α, είτε εγώ είμαι τυφλός, είτε... Εσύ δεν έχεις την ορατότητα του Χάронτα όπως έχω εγώ. Έλα, εσύ. Νάτος. Σκότωσε πτώμα. Πήγε κάπου από εκεί. Αυτός τι είναι. Όχι. Τι είναι. Πίκου. Ακόμα δεν αλλάζει αυτή η βλακεία με μένα. Δεν σε άστο. Άκουσέ με. Πρέπει να φανούμε γενναίοι και να τον... Έλα, πρέπει να προχωρήσουμε σε σκοτάδια αναγκαστικά. Ναι. Red. Τι βλακίες. Δεν τη θέλω τη Red. Είναι κοντά. Τρέχα, Θάνο. Τρέχω. Μπήκα στο φως, το πολύ. Τον είδες. Όχι, δεν τον είδα. Τον ακούω. Νάτος, εκεί είναι. Έλα εδώ. Κάποιον σκότω.
Νάτος, εκεί είναι, τον είδα. Δεν περνάει τελικά μέσα στον τοίχο. Τον είδα. Είναι από εκεί. Μπρο, σκότωσε κάποιον. Είδα ένα κεφάλι του. Είδα κεφάλι από το πτώμα. Όχι, είναι κοντά μας. Παιδί μου, μπρο. Άκουσέ με. Γιατί είναι ακόμα έτσι εγώ. Άστο, τελείωνε. Ξέρεις, έχουμε δουλειά εδώ. Να το. Έφυγε με το φως μου. Τον έδιωξε με το φως. Όχι. Ουτ off. Μου τελειώσαν οι μπαταρίες. Και εμένα. Πρέπει να δώσω. Τι είναι. Πρέπει να βρούμε μπαταρίες. Και γρήγορα. Δεν έχω. Όχι, εδώ είναι το φως πολύ σημαντικό. Άμα δεν έχουμε μπαταρίες, δεν θα επιδιώσουμε. Α, έχω μια ροζ λάμπα. Ναι, άμα. Κι εγώ έχω ροζ. Pink. Δεν βρίσκεται στην κίνηση. Έχω yellow, και μπλε. έχω blue και pink. Θα πάω και αυτό. This Τον βλέπω. Τον είδα. δεν ανάβει δικιά μου. Τον είδα. Πάμε από το φάνε. Α, έφυγε. Εξαφανίστηκε ένας. Θα ακολουθήσω αυτούς εδώ. Περίμενε. Όχι, Νάτος. Πού το βλέπεις? Νάτος. Άνω. Που δεν τους βλέπω. Είναι ακίνητος χωρίς φως. Ας και μην είναι το φως. Εμένα Μπρο, είναι τρελό. Είναι τρελό. sorry. Τι! Πώς είναι έτσι αυτή? Δεν περνάει μέσα από τον τοίχο, να ξέρεις. Ευτυχώς. Νάτος! Τον είδα, έφυγε. Ναι, βγήκε από τον τοίχο και διαπέρασε. Και έφυγε. Χρειαζόμαστε Robux. Κάτσε να δω αν έχω εγώ αρκετά. Πατάω το φακό. Να δω αν έχω αρκετά. Και Άσε τα κομμάτια. το πατάω. Άσε τα κομμάτια. Έλα, πες μου ότι έχω αρκετά Robux. Ναι, δεν ξέρω. Δεν έχω. Όχι. Πού είναι. Τα Άσε τα Robux. κομμάτια σου παρά τα μας. Έχω ακόμα Robux, αλλά δεν μου φτάνουνε. Ωραία. Δεν πειράζει. Γιατί, εσύ έχεις ό,τι χειρότερα Robux. Τα χάλασες όλα για ένα χαζό παιχνίδι. Σιγά μωρέ. Δεν βλέπω τίποτα, δεν βλέπω. Οπα, τώρα ούτε εγώ βλέπω. Πριν έβλεπα. Έτσι πάμε. Κάποιος είναι από εδώ. Λοιπόν, Τι έγινε, μπρο? α, εκεί είναι. Πού τον είδε? Αϊ, παράτα. Μπρο, κάτι νομίζω αυτός είδε. Πάω μαζί του. Πού είσαι. Είμαι μαζί με ένα. Τι κάνω ο Διαβός? Παράτα μας εσύ. Πού είσαι? Να είσαι. Έχω κακό προαίσθημα. Αυτός είναι από εκεί νομίζω. Α, εντάξει. Μπαταρία! Βρήκα μπαταρία! Πήρα μπαταρία! Γιατί μου την πήρες. Ναι! Τέλεια. Παράτα. Περίμενε με. Κόκκινη λάμπα. Την έχω πάρει. Και δεν την πήρα. Τον είδα. Α! Τρέχω. Είδα. Το πρόλαβα. Πήρα τη λαπά, τρέχω! Εγώ πρόλαβα την κόκκινη και ήταν κοντά μου, με κυνηγούσε. Έλα. Όχι, pink. Δεν το παιδιά το πω. Ένας έδωσε Robux! Τι έγινε? Τον Γεια. ακούω. Νάτος, να. Όχι! Δεν έχω μπαταρία! Μπρο! Γιατί είναι δύο! Κάποιος έδωσε Robux! Σε μένα κάποιος... Εγώ γιατί τον είδα δύο! Εγώ είμαι χαμένος, είμαι μέσα σε ένα πράσινο κουτί! Έτσι. Τι έγινε? Εγώ είδα δύο! Α, εδώ! Λέει ότι μου τελειώσαν οι μπατάρες. Σιγά. Όπα, βρε! Τι είναι αυτός, γιατί δεν είναι ίδιος με τους άλλους δύο! Έφυγε. Τέρατα μας εσύ. Ρε, να σου πω τι έκανε, έλα δύο. Έλα. Υπάρχουν τρία τέρατα! Δεν είναι τρεις. Έδωσε Robux για να γίνεται κι αυτός. Μα ήταν δύο τέρατα! Έδωσε Robux για να Ήταν δύο γίνεται. ίδια, το βασικό και άλλος ένας και ένας άλλος που έδωσε το δικό του skin. Άκουσέ με, αυτό γίνεται. Δίνεις έδωσε Robux. Τέρατα μας. Πού Τι πήγε? είναι αυτό? Καλά σχολείς. Πήρα κάτι. Πού είσαι? Εδώ. Δεν έχω μπαταρία. Άρα. Πήρα κάτι, ένα πράγμα που δεν ξέρω καν τι είναι. Το ακούω! Παράτα μας. Α, γεια. Λοιπόν, έχω ένα φακό. Αλλά Ιερό. δεν έχει. Λε. Εγώ έχω φακό. Pink, blue, yellow, dead. Πού τη ρίξεις την πράσινη? Πήγα από εδώ Καλά, έλα. με έναν φίλο μου. Δεν είναι πράσινη. Φίλο σου.
Μπαταρία! Πήρα μπαταρία! Έχω... Έλα ρε, γιατί τις παίρνεις όλες εσύ? Τις βρίσκω. Ωραία, έβαλα και το κόκκινο. Οκ. Έβαλα όλα. Εγώ έχω βάλει μόνο κόκκινο και πορτοκαλί. Εγώ το πορτοκαλί και την κόκκινη. Αλλά κάποιο άλλο χρώμα δεν έχω βρει. Εμένα Πάω μαζί τους. εκεί. Πού τη βρήκαν όμως? Περιμένετε με βρε παιδιά. Δεν έχω μπρας. Κάτος! Ραν! Ραν! Α, να τους φεύγει τώρα. Έφυγε. Δεν φύγει, ναι. Α, κάποιοι τον έδιωξαν με το... Guys, από εδώ παιδιά, από εδώ. Εγώ ανέβηκα. Μπαταριούλα! Δεν έχω- Μπαταρία! Δεν έχω το πράσινο ρε Θάνο. Ούτε... Θάνο το έχεις εσύ το πράσινο. Δεν το έχω το πράσινο. Α, δεν το έχεις εσύ. Αυτό είναι... Δεν είναι πράσινο. Θα έρθεις πάνω. Α, δεν είναι. Ω, τι φλακές λέω. Να την πράσινη! Έλα πάνω τότε. Μπαταρία είναι αυτό. Μπαταρία! Τι όλες εσύ με... Να την πράσινη, τη βρήκα. Βρήκα πράσινη λάμπα ρε. Εγώ. Όχι red. Πού είναι? Yellow. Δεν βλέπω τίποτα τώρα. Πού είναι η πράσινη λάμπα? Τη βρήκα εγώ. Αλήθεια. Όχι. Όχι, Yellow, είναι- όχι, αυτή blue, είναι... pink. Φακός. Gel. Τι χρώμα. Έχω... Δεν είναι... Ο φακός μου έχει μπαταρία. Ναι, παράτα μας εσύ. Αλήθεια. Κοίτα. Γιατί τις παίρνεις όλες εσύ τις μπαταρίες. Τα κίτρινα είναι οι μπαταρίες. Έλα Θάνο, γρήγορα πάνω. Ναι, αλλά πού είναι η λάμπα μου? Και εγώ αυτή έχω, δεν είναι πράσινη. Δεν έχω λάμπα. Ναι, δεν είναι πράσινη, είναι γαλάζια. Α, Νάτος. δεν είναι αυτή η σωστή λάμπα. Ωραία, Την έχω αυτή. Λοιπόν, εγώ πάω με τους άλλους. Κι εγώ μαζί τους. Δεν έχω... Ναι! Ωραία, έχουμε πιο πολύ φως τώρα. Είμαστε πολύ. Τώρα αποκλείεται να πατήσει πόδι. Γιατί το φοβάται το φως. Έχει μεγάλα μάτια και τυφλώνεται. Ναι, δεν είμαστε την πύλη αυτή. Α, έφυγε, εντάξει. Με σκότωσε εμένα. Όχι, χάθηκαν οι λάμπες μου. Α, έχω όμως πολύ μπαταρία. Εγώ βρήκα για το κίτρινο. Τι χάζος είναι, δεν έχω την κίτρινη. Αλλά έχω την πορτοκαλί. Άλλος έχει την κίτρινη. Άκουσα κάποιον να υποφέρει. Γιατί δεν έχω την κίτρινη. Νομίζω ότι την είχα αυτή. Ω, Εγώ... α, νάτος. Φως. Σουτ, φως. Πήρα yellow. Εντάξει, εγώ έχω γεμάτη μπαταρία. Όχι, μου μένει μόνο η πράσινη. Όχι, μόνο η κίτρινη. Και η Μας πράσινη. μένουν αρκετές λάμπες να βάλουμε. Πού είναι. Θυμάμαι πως την είχα βάλει την πράσινη, αλλά δεν ξέρω. Εγώ θυμάμαι πως είχα την κίτρινη. Λοιπόν, εσείς τι είπες, δεν έχετε φακό, έτσι. Έχασα μια μπαταρία. Α! Είναι κοντά μου. Λοιπόν, παιδιά, ξέρετε, επειδή τώρα αυτό θέλει πολλή ώρα, Άκο που είσαι, Εμείς τι... πρωτού τελειώσουμε το βίντεο, Τι τώρα κιόλας. τι σε πειράζει ρε, είναι πολύ ώρα αυτό για να το τερματίσουμε. Πρέπει να σε... Άκο που είσαι, πρέπει να πάμε πίσω. Καλά. Μόνο... Είσαι χαμένο, είσαι σοκί... Πού το βρήκες το κίτρινο? Δεν ξέρω, δεν το έχω το κίτρινο. Εγώ έχω κίτρινη λάμπα. Είναι φακό. Δεν το έχω. Τώρα μου πέθανα. Άκουσέ με, πρέπει να γυρίσεις πίσω. Προσπαθώ. Κάτσε να πάρω και λίγο φως. Δεν έχω πολύ μπαταρία, ξέρεις. Με σκότωσε. Τι κάνεις πάνω σου. Όχι, δεν τα έκανα πάνω μου, απλά σκιάκτηκα. Έχω πάλι γεμάτη μπαταρία. Λοιπόν, Θάνο. Άκουσέ με, πρέπει να γυρίσεις πίσω ή να πεθάνεις. Νάτος, Α, σκότωσα. πάω πίσω. Θάνο, περίμενε. Έλα εδώ. Λοιπόν, εδώ πέρα τελειώνει έτσι. το βίντεο μας Μας. και Αλλά θα κάνουμε θα τα πούμε μετά. Τι ακόμα, το βλέπω το skin σου. Αντίο παιδιά, αντίο. Γεια σας και χαρά σας, είμαι εγώ. Αλλά για να φύγουμε από εδώ πρέπει να βρούμε όλες τις λάμπες, αλλά είναι δύσκολο. Γι' αυτό Δηλαδή- τελειώνει το βίντεο εδώ. Γεια σας και χαρά σας, είμαι εγώ.